Γεια σας παιδιά, και σήμερα έχουμε ένα challenge εδώ πέρα. Περιμένετε λίγο να βάλω κάτι και έρχομαι. Ωραία παιδιά, είμαστε πίσω. Καλώς ήρθατε. Να σας πω τώρα το challenge. Το challenge είναι να πάρουμε ό,τι θέλουμε εδώ και για 10 λεπτά. Μπορούμε να κοιτάζουμε για 10 λεπτά και όταν πέρασαν αυτά τα 10 λεπτά θα πάω στη μαμά μου και θα φύγουμε με ό,τι πράγμα πήραμε. Μπράβο, αταρδείς, μπράβο. Πρέπει να είμαι λίγο ήσυχος επίσης. Ξέρετε γιατί? Επειδή... Ναι, ξέρετε ήδη ρε μπρο. Για αυτούς που δεν ξέρουν είναι επειδή άμα καταλάβουν ότι βγάζουν βίντεο μες στο μαγαζί θα με αφήσουν άλλο να βγάζω. Αλλά τέλος πάντων το κάνω για εσάς, δεν με νοιάζει. Και συνεχίσουμε. Τι είναι αυτό ρε μπρο? Όπως δεν ξέρετε κάνω beatbox με το στόμα μου, όχι με το... δεν κλάνω μπρο. Για να δούμε. Έχει κανένα ωραίο τετραδίο. Για τους φίλους μου, κάπου εδώ πέρα θα έχει κι άλλο από εκείνη τη φάτσα που είχα σε βιβλίο. Όχι, δεν είναι αυτό. Κάπου εκεί πέρα έχει κι άλλη σαν εκείνη τη φάτσα βιβλίου που είχα. Τι είναι αυτό, μπρο? Παντού. Μπρο, τι είναι αυτό? Ναι. Συγγνώμη, αλλά τι είναι αυτό? Εγώ ψάχνω μόνο για ωραία πράγματα που μου αρέσουν. Όπως και νομίζω ότι κοίταξα για 10 δεύτερα, δεν ξέρω ούτε τι έχει. Όχι, φάω το εδώ πέρα. Μπράβο, αταρδείς, μπράβο. Ω, Piggy Bank. Τέλειο. Ακούω κάποιον μάντες. Είναι εύκολο δοθεί. Μπράβο, τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό, μπρο? Μπρο, τι είναι αυτό? Για πάμε. Τι είναι αυτό ρε μπρο? Έχει εκείνο το fidget toys που είχε όταν ήμουν εγώ. Όταν ήμουν προηγούμενη φορές. Ήταν κάτι fidget toys. Ναι, εκείνο το καρό το μαχαίρι που έχει ο τέτοιος, που έχει ο καροτάρας. Ναι. Είχα ένα τέτοιο. Μπορεί να είμαι λίγο ήσυχος και είναι επειδή βγάζω βίντεο, δεν θέλω να ακουστώ. Ναι, μόνο θα ψάχνει παντού, εγώ μόνο εδώ θα ψάχνω μπρο. 100%. Ναι, δεν πέρασαν ακόμη τα 10 λεπτά, μην μιλήσεις. Έχω βάλει το νου. Όταν θα χτυπήσει μα. Ψάχνεσαι. Μην ακούτε παιδιά. Δεν την έβαλα με το ζόρι σίγουρα. Σίγουρα δεν την έβαλα με το ζόρι να... Όχι, όντως δεν την έβαλα με το ζόρι. By the way, ήταν δικιά της ιδέα. Όχι δικιά μου. Εδώ είμαι. Θα πάρεις κάτι άλλο? Πάρε κάτι, τι θέλεις? Κοιτάζομαι. Γιατί? Γιατί καλέ? Και τώρα πώς δουλεύεις? Μόνη της καθόλου? Θέλω να πάρω ένα από αυτά.
Εντάξει, θα πάρω δύο από αυτά. Πώς κάνει το Μπρο. Πώς το κάνει αυτό, να ξέρεις. Δυόμιση. Οπότε λέω εδώ, μπρο. Αυτό είναι τυχερό, το νιώθω. Το κάνω μόνο για τα views, μη μιλάς. Το κάνω για τα views. Τα views θα το αγαπάνε. Για να δούμε, έχει κάτι άλλο. Έχει κάτι άλλο που θέλετε να κάνω unbox. Έλα να δεις εσύ, έλα να δεις. Δώσε μου καμιά ιδέα εδώ πέρα. Δείξε κάτι. Unboxer, αυτό δεν είναι unbox. Αυτό δεν είναι. Θέλεις να πάρουμε ένα τέτοιο? Δεν έχει διαφορετικά που μπορείς να πάρεις αυτό. Πες ένα unbox. Έλα. Από αυτά. Επειδή έχει μόνο λέω, αυτά για unbox. Και από Demon Hunters δεν παίρνω. Αυτή αρέσει Στην Παολίνα, ναι. Μπρα, δεν το νιώθω τυχερό άλλο. Παίρνω αυτό. Ούτε αυτό δεν είναι τυχερό. Εδώ είμαι. Για βρή μου εσύ. Μήπως είδες λέει ένα μωρό. Γιατί? Τι? Καρναβαλίστηκε. Τι σε λέει μωρό? Τι είναι αυτό. Το νιώθω τυχερό, μπρο. Μπρο. Oh my god. Αυτό έχει μείνει μόνο. Μπρο. Όχι. Ναι. Εδώ έχει κάτι καρναβαλίστικα. Καρναβαλίστικα, τι λέει. Ναι. Δεν ξέρω αν κάτι θέλει. Αυτό είναι για να το βάζεις λες και... Στο κεφάλι σου να έχεις κόκαλ. Ναι. Πάρε, θέλεις να πάρεις. Έχει και να βάλεις το... Το μουστάκι και το... Ναι. Τι Super θέλεις? Cup Gun. Τι είναι αυτό το Super Cup Gun? Τσακ, πιστολάκι που μπαίνουν αυτά το... Αυτά. Ναι. Πονάει. Όχι ρε. Μόνο θόρυβο κάνει και καπνό. Θέλεις να πάρεις κάτι? Άρμε αφέτε. Μπρο. Έχει και pepper spray. Πρέπει να πάρω καμιά μάσκα. Καμιά άλλη έχει. Μπα. Αυτή μοιάζει. Ναι. Αυτή. Εντάξει. Πάμε. Τι πήρες? Μάσκα. Πόσο κάνει? 3 ευρώ. Πόσο κάνει? 3 ευρώ. Κάνει έτσι ρε. Πάμε. Εγώ βλεφαρίδες βρήκα. Ωραία, Είναι πάμε. πολύ ωραία. Θέλεις κάτι εσύ να πάρεις άλλο? Πήρα βλεφαρίδες. Ωραία, πάμε. Πήρες καλές βρήκες? Δεν είναι και πολύ ωραίες από τις άλλες. Αυτές είναι μεγάλες. Είναι τέλεια. Πάμε. Το άλλο το κουτί μου στο... Βρήκε, ναι. Παραγγέλνω κούτα εγώ, γι' αυτό έχουμε σπάνια και παίρνω. Ναι, κούτα. Αλλά μέχρι να μου έρθει πριν μου τελειώσανε. Ναι. Δεν έχω. Θέλεις? Να δούμε κανένα ρουχαλάκι. Καμιά ζακετούλα. Δεν θέλω. Δεν θέλει. Μπορώ να σου πω. Και ένα τσαντάκι, έχει τσαντάκι. Δεν θέλω. Τι θέλεις αγάπη μου? Τι το δίνω? Άντε. Μην τρέπεσαι ρε, πες το δυνατά. Δεν τρέπομαι. Α, μπράβο. Α, πεις δεν θέλω τίποτα και... Μια βαριά κουβέντα. Να το πεις ελεύθερα. Να πάρω ένα τέτοιο. Πού θα το βάλω? Ευχαριστώ. Τώρα μεγάλο. Μεγάλωσε. Μικρό μωρό τι κάνει? Καλά. Ναι. Ευχαριστώ. Πάμε παιδιά. Μόλις τώρα πήραμε τα πράγματα. Παιδιά, πήρα και μία μάσκα για να κάνω live. Από τώρα θα κάνω live. Επειδή είχαμε 50 εγγραφές. Ευχαριστώ για όλους. Συνεχίστε το παρακαλώ. Και περάσουμε τέλεια μέσα στο αμάξι. Ωραία παιδιά, φτάσαμε μετά από τα χρόνια. Πάμε μέσα στο αμάξι για να τα κάνουμε unbox. Πάμε να κάνουμε unbox κάποια πράγματα.
Πήγα πίσω για να μπορώ να βάλω... Πήγα πίσω να βάλω μπροστά τα πράγματά μου. Να βάλω δίπλα τα πράγματά μου. Δεν μπορώ να τα έχω από πάνω μου. Τέλος πάντων. Ας τα κάνουμε unboxing. Πρώτο πράγμα... Τελευταίο θα αφήσουμε εκείνο το blind box. Τι ήταν. Πρώτο πράγμα. Καμία. Πώς ανοίγει αυτό. Περιμένετε μία πολύ. Το άνοιξε. Συγγνώμη, αλλά γιατί έχει μάλι. Από τώρα μπορώ να δείχνω τη φάτσα μου με αυτή τη μάσκα. Μα τώρα που άμα φορέσω τη μάσκα και θα βλέπουν τη φάτσα μου, μπορώ να δείχνω και από τη φάτσα. Ναι, έλα μπροστά μου. Ωραίος. Θα φορέσω. Τέλος πάντων, παιδιά, μην με βλέπετε έτσι. Είναι επειδή δεν είχα βρει άλλη μάσκα. Μην γελάστε. Δεύτερο πράγμα, όπως είπαμε το unboxing για τελευταίο. Η μάσκα με πονάει λίγο στη μύτη, αλλά τέλος πάντων θα την κρατήσω λίγο πιο πάνω. Skateboard. Πάμε λίγο. Θα πεις μπροστά. Μα, φτιάχνω βίντεο. Καλά, θα μας πεις να περίσουμε και δεν θα Εντάξει. Το mini skateboard. Oh my god, τρέχω πάρα πολύ γρήγορα. Αυτή είναι η μάσκα από εκείνη τα πράγματα που είχαμε πάρει. Τέλος πάντων, περιμένουμε. Και το τελευταίο, πάρε. Άνοιξε, όχι. Περιμένετε να το βάλω πίσω. Δεν είδα, να ξέρετε. Δεν είδα, ήταν τυλιγμένο με κάτι χαρτί. Για να δούμε τι πήραμε. Unboxing time. Όπα. Τang tang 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 tang. Tang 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 σαγόρ. Όχι, και αυτοκόλλητα μαζί ρε. Περίμενε για να το βάλω αυτό στο τσέπη μου. Έχω τώρα και αυτοκόλλητα μαζί. Δάμε. Οι ακροατές στα Τζάμπο σας παρουσιάζουν τα μαύρα μας τα χάλια. Μια σειρά ραδιοφωνικών για την Ελλάδα μας που μας τρέχουμε να μισούμε. Μην ακούτε. Τα τζαμπαστιάκια. Για μπράβο. Μα χαμηλώνεις λίγο. Λεγάκι. Και αλλάζει ουσιαστικά. Το κλείνουμε, το βάζουμε πίσω στο τσέπη μου. Μπρο. Δεν μπαίνουμε στο τσέπη μου. Από τώρα θα κάνω live με τέτοια μάσκα, με αυτή τη μάσκα. Για να μην φαίνεται η φάτσα μου, μάγκες. Τέλος πάντων, τα λέμε στο επόμενο live ή βίντεο. Αντίο.